Μετά από αίτημα του Περιφερειάρχη προς το Υπουργείο Ανάπτυξης, είμαστε στην ευτυχή στιγμή σήμερα να δεχόμαστε την επιχορήγηση από το Υπουργείο Ανάπτυξης των χρημάτων για τα συγκεκριμένα έργα, τα οποία είχαν πάει οριστικές και όριμες μελέτες. Το πρώτο έργο είναι η αποκατάσταση και σταθεροποίηση της κατολίσθησης στο ΤΑΦΚ Μακρυσίου του Μεγαλόπολης. Υπάρχει μια κατολίσθηση στην περιοχή και με τα χρήματα των 150.000 θα γίνουν κάποια έργα ώστε να σταματήσει ο ερπισμός του χωριού. Το δεύτερο είναι 100.000 που είναι για ασφαλτοστρώσεις στο Δήμο Τρίπολης. Το τρίτο είναι 690.000 για να γίνει μια οριστική εγκατάσταση της νέας λαϊκής αγοράς στο άσπρο του Δήμου Βόρειας Κινουρίας. Επίσης είναι 100.000 για την κατάσταση του δικτύου ίδρυυσης στη Βλαχέρνα του Δήμου Τρίπολης. 462.000 είναι για την αντικατάσταση του δικτύου ίδρυυσης στα Πούλιδρα στο Δήμο Νότιας Κινουρίας. Ένας δρόμος ο οποίος ενώνει την Κορινθία με την Αρκαδία μέσω του κάπου της Κατήλας είναι ασφαλτός και βελτίωση του δρόμου αυτού Λίμνου Ερχομενού με το ποσό των 500.000. 460.000 είναι για υπολοιπόμενες εργασίες του αναδασμού της Κατήλας, ένα έργο το οποίο είναι πραγματικά αναπτυξιακό και έχει φτάσει πλέον στη φάση της ολοκλήρωσης για να δοθεί πλέον στους δικαιούχους και να καλλιεργούν την περιοχή απρόσκοπα. Και επίσης 300.000 για αναβάθμιση παιδικών χαρών στο Δήμο Μεγαλόπολης. Επίσης είναι για κατασκευή αρδευτικών δικτύων και αντιπληκτικών έργων στο νομό Αρκαδίας με 1.200, πρόκειται για 3 αντιπληκτικά έργα εδώ, και αγροτικός εξηλεκτρισμός της ΠΕ Αρκαδίας 300.000, πρόκειται για εξηλεκτρισμούς σε διάφορα πυμνιοστάσια και άλλες αγροτικές εκμεταλλεύσεις στην ΠΕ Αρκαδίας. Έχει γίνει λάθος εδώ, το εισηγούμεθα δεν ισχύει, είναι όλα τα έργα μαζί και εισηγούμεθα λοιπόν να εγκρίνει το Περιφερειακό Συμβούλιο σήμερα την αποδοχή των χρηματοδοτήσεων αυτών για τα τόσα σημαντικά έργα στην περιφερειακή ενότητα Αρκαδίας. Καταρχάς, δράσεις που δεν είναι δικές μας και το βλέπετε. Και φυσικά επιλεκτικά και χωρίς να έχει υπάρξει και να έχει προηγηθεί ένας διάλογος που θα μπορούσαμε να συμβάλλουμε όλοι μας προκειμένου να υπάρξουν ιεραρχίες και προτεραιότητες. Ως εκ τούτου, δεν μπορούμε να ψηφίσουμε αυτό το οποίο μας φέρατε έτσι όπως έχει έρθει σήμερα στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Και ως σκεπτικό, κάποια ποινιοστάσια και κάποιες αγροτικές εκμεταλλεύσεις θα γίνουν αυτά σε κάποια. Προφανώς υπάρχει κάποια επιλεκτική, υπάρχει κάποιος τρόπος, φαντάζομαι, έτσι. Δεν άφησα τον κύριο Κακό να εξηγήσει και δεν με ενδιαφέρει. Υπάρχει κάποιος τρόπος που γίνεται, αλλά προφανώς κάποιοι συγκεκριμένοι που έχουν πρόσβαση, έτσι τουλάχιστον λέγεται και ακούγεται και προφανώς συμβαίνει, ξέρουν ότι θα βγουν τέτοια προγράμματα ή τέτοια τέτοιες χρηματοδοτήσεις, λένε βάλε και αυτό το πράγμα στον κωδικό μέσα για να έρθει το ρεύμα και στο δικό μου το χωράφι, στο δικό μου το μηνιοστάσιο, στο δικό μου στη δικιά μου την αποθήκη. Δεν φταίς εσύ, η φαντασία σου. Δεν φταίει η φαντασία μου τα φταίει. Στις προηγούμενες εκλογές, πριν από μερικούς μήνες, με παίρνουν κάποιοι σε κάποιους δήμους της Μεσσηνίας, όχι της Αρκαδίας, και μου λέγανε ότι εδώ πέρα ρίχνουν τσιμέντο μέσα στο χωράφι, όχι εκεί που τελειώνει ο αγροτικός δρόμος, αυτά μέρες πριν από τις εκλογές. Αλλά αυτά δεν τα έχετε ακούσει, τώρα από μένα τα μαθαίνετε. Μέσα στο χωράφι του αλλού, για να μπορεί να βάζει το αυτοκίνητό του στο τσιμέντο, να μην πατάει ούτε καν λάσπη όταν πηγαίνει να μαζεύει τις ελιές του. Αλλά αυτά τώρα τα μάθετε. Δεν τα μαθαίνετε, δεν τα ξέρετε, δεν τα έχετε ακούσει. Κάποιοι συνάδελφοι έχουν έρθει από άλλο πλανήτη, ίσως. Λοιπόν, και για να καταλήγω, εγώ ποτέ δεν έχω πει ότι δεν χρειάζονται έργα υποδομής, ότι δεν χρειάζονται αρδευτικά δίκτυα, ότι δεν χρειάζονται αντικειμενικά έργα κτλ. Αλλά ορισμένα έργα εδώ πέρα που εμφανίζονται είναι όντως προκλητικά. Ας πούμε, αυτό που δεν είπα ευθέως εγώ, ότι όσοι έχουν πρόσβαση και όσοι έχουν τα χρήματα θα πάρουν έργα. Οι φτωχομπινέδες κατά το κοινό, οι απ' έξω, οι απόκληροι, και ακόμα βάζετε καρχούς αυτά που δήλωσα, κύριε Κάζαρη, μα δεν μπορώ. Μα δεν θα μεταφράζω. Την άποψή μου λέω, κύριε Μελεγνής. Δεν μπορώ να πω την άποψή μου. Εγώ λέω ότι αυτή την απόμακρη. Κύριε Κάτσαρη, λέτε, κύριε Κάτσαρη, συγγνώμη. Εγώ λέω. Κύριε Κάτσαρη, ακούστε.
Είπατε ότι αυτά τα λέει η κυρία Όχι, Βελεγρίνη. είπα ότι με επιβεβαίωσε η κυρία Βελεγρίνη με αυτά που είπε, γιατί με τις προϋποθέσεις που λέει η κυρία Βελεγρίνη ότι πρέπει να έχει κάποιος για να πάρει, ισχύει αυτό το πράγμα. Και αυτό Πώς ισχύει. νομίζετε ότι πάει ένας και λέει έχω Κυρία μια Βελεγρίνη, να σκάφη, τελειώσω. δώσε μου ρεύμα, θα πάρει ρεύμα. Αν είναι δυνατόν. Υπάρχει Παρακαλώ. κάποιο τέτοιο Παρακαλώ, σύστημα όχι, που όχι, δίνει όχι. ό,τι Είπα να κάνω ένα λεπτό, θα αναγκάσετε να τα πάρω και τα 2 λεπτά. Τι κάτσατε, μην υπερβάλλετε. εγώ λοιπόν- Υποτιμάτε τον εαυτό σας, την νοημοσύνη σας. Παρακαλώ. Δεν υπερβάλλω, ξέρω πολύ καλά. Σήμερα το πρωί πήγε στο Ινστιτούτο. Κουράζεστε πολύ αρνητικά και σας κάνει κακό. Παρακαλώ, Αρνητικά όχι διάλογο. κουράζεστε. Κουραστείτε θετικά. Κυρία Βελεγρίνη. Κύριε Κάτσα, Σήμερα το πρωί μπήκε μια ταλέπορη κτηνοτρόφος η οποία έψαχνε επί 2 ώρες. Μπήκε στο Ινστιτούτο Ελέας ενώ η κτηνιατρική υπηρεσία ήταν δίπλα, παραδίπλα. Έψαχνε επί 2 ώρες μες στην Καλαμάτα να βρει που είναι η κτηνιατρική υπηρεσία για μια υπόθεσή της που δεν ήξερε πώς θα τη διευθετήσει. Αυτοί λοιπόν που δεν έχουν πρόσβαση, οι άνθρωποι που είναι απόμακροι, είναι έξω από τα κέντρα εξουσίας, δεν πρόκειται να ωφεληθούν. Θέλετε, δεν θέλετε, όπως θέλετε να το παρουσιάσετε. Αυτή είναι η ουσία της. Καλώς, κύριε Κάτσα. Η λέξη φτωχοβινέδες δεν αφορά ούτε το Περιφερειακό Συμβούλιο, Ωραία, ούτε φτωχοδιάβολοι, κανένα από Βαγγέλη, εμάς. φτωχοδιάβολοι. Εάν αφορά τον κύριο Κάτσαρη, ταυτίζεται Φτωχοδιάβολος σας αρέσει, φτωχοδιάβολος. είναι φορέας αυτής της λέξεως. Δεν έχει καμία σχέση με εμάς. Δεν υπάρχει περίπτωση να γραφτεί στα πρακτικά τέτοια λέξη και συγγνώμη που δεν το άκουσα. Κύριε Κάτσαρη, σας παρακαλώ. Είπα φτωχοδιάβολος, κύριε Α, δεν είναι καλή. Καταργήσατε και τους άλλους στο Βίκτορο Όχι Σηκώτο. κύριε Πρόεδρε, Όχι. φτωχοβινέδες τους θεωρεί ο κύριος Κάτσαρης. Λοιπόν, Με συγχωρείτε πάρα πολύ. δεν υπάρχει περίπτωση. Φτωχοβινέδες τους θεωρεί ο κύριος Κάτσαρης. Αυτή είναι η αριστερή του κουλτούρα, να θεωρεί τους αδύναμους ανθρώπους φτωχοβινέδες. Δεν κατάλαβα. Κυρία Λιπεροπούλου, Έτσι τους θεωρείτε εσείς, κύριε Κολάκη, και δεν είναι Συγχωρείτε. Τροπή σας. κυρία Λιπεροπούλου. Κύριε Γιαννακούλα. Απορώ πάντως πραγματικά όταν σήμερα είμαστε στην ευχάριστη θέση να αναφέρουμε εδώ ότι έρχονται χρήματα στην περιφέρεια Πελοποννήσου να γίνουν κάποια έργα. Κάποιοι αγαπητοί συνάδελφοι εδώ, οι οποίοι κόπτονται κατά συμφέροντα του πελοποννησιακού λαού, να δημιουργούν θέματα και να λένε και εκφράσεις οι οποίες δεν αρμόζουν για το επίπεδο του Περιφερειακού Συμβουλίου. Πρώτα απ' όλα ο κύριος Κάτσαρης, ένας αριστερός εντός παρενθέσεως στην κυριολεξία, μπορεί να φέρει τον φτωχό κτηνοτρόφο φτωχομπινέ. Είναι απαράδεκτη η φράση του κύριου Κάτσαρη. Ο φτωχός Πελοποννήσιος κτηνοτρόφος δεν είναι φτωχομπινές. Είναι αστήμιος εργάτης της γης και του βουνού. Και αυτούς τους ανθρώπους λοιπόν εμείς κύριοι θέλουμε να τους στηρίξουμε. Κύριε Κάτσαρη, είπατε προηγουμένως ότι το κάνετε ευκαιριακά προεκλογικά. Είστε ενημέρωτος κύριε Κάτσαρη. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο τρέχει στην Περιφερειακή Ρωτεργασία και 3 χρόνια. Ήδη έχουν 17 πυμνιοστάσια πάρει ρεύμα από το πρόγραμμα αυτό. Και για να μπει κάποιο στο πρόγραμμα αυτό, αγαπητέ κύριε Κάτσαρη, περνάει από 1000 κύματα. Κάνει έτοιμα, φέρνει όλα τα δικαιωτικά τα οποία χρειάζονται, τα οποία είναι πάρα πολλά, δυστυχώς είναι πάρα πολλά δικαιωτικά, είναι βάση νόμου του κράτους, όχι δικό μας. Από εκεί και πέρα πηγαίνει σε μια τριμερή επιτροπή η οποία εγκρίνει, πάει στην Πάτρα στην ΔΕΗ για θεώρηση, ξαναγυρίζει πάλι πίσω, περνάει από πραγματικά κλεισάρα. Και είμαστε χαρούμενοι που έχουμε το πρόγραμμα αυτό και κάποιοι κτηνοτρόφοι μας μπήκαν στο πρόγραμμα αυτό και θα έχουν ρεύμα στα κτηνιοστάσια τους για να μπορούν να αποκριθούν στις απαιτήσεις των καιρών. Και εσείς κύριε Πατσαρίνο, βλέπω ότι πιο πολύ αγωνιάτε για τις εκλογές, όλες τις εκλογές αναφέρεστε. Εμάς κύριε Πατσαρίνο, η αγωνία μας είναι να υλοποιήσουμε το έργο στην Πελοπόννησο. Δεν είναι οι εκλογές κύριε Πατσαρίνο. Δεν μας νοιάζουν οι εκλογές εμάς. Εκλογές για μας γίνανε τον περασμένο Μάιο. Αυτή τη στιγμή αγωνία μας είναι να υλοποιήσουμε το πρόγραμμα και χαιρόμαστε που έχουμε το εργαλείο που λέγεται χρήμα για να μπορέσουμε να υλοποιήσουμε το πρόγραμμά μας. Ετοιμάσει ένα ειδικό αναπτυξιακό πρόγραμμα, δημιουργώντας ένα τεράστιο ντεπό από όρημα έργα, προκειμένου όταν δοθεί η δυνατότητα να προχωρήσουν αυτά τα έργα. Αυτό γίνεται σήμερα. Και από την άλλη πλευρά, όπως είπε η κυρία Νικολάκου, μην έχουμε αυτή την έντονη πεποίθηση ότι συμφωνούν όλοι για διάφορα έργα. Η αντιπολίτευση δεν έχει συμφωνήσει ποτέ, μα ποτέ, για κανένα έργο. Και αυτό είναι το έλλειμμα της πολιτικής που έχουν. Από την άλλη πλευρά, ο επικεφαλής της παρατάξεως τους λείπει συνεχώς από το έδρανο
στο οποίο τον έθεσαν οι πολίτες της περιφέρειας Πελοποννήσου. Και Ψάχνει για υποψηφιότητα βουλευτή. σας παρακαλώ. Και αυτό αποδεικνύει το μεγάλο πολιτικό έλλειμμα της μείζωνος αντιπολίτευσης να εκπροσωπείται έτσι όπως ο λαός την επέλεξε στο θεσμικό επίπεδο της ευθύνης. Είναι ένα μεγάλο πρόβλημα το οποίο στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα θα το θέσουμε ακόμα με πιο επιτακτικό τρόπο και από εκεί και πέρα, κύριε Πρόεδρε, επειδή δεν είναι ο οποιοσδήποτε περιφερειακός σύμβουλος, αλλά είναι ο επικεφαλής της μείζωνος αντιπολιτεύσεως, θα πρέπει να εφαρμοστεί και να τηρηθεί ο κανονισμός έτσι όπως προβλέπει.